Πόσα λεφτά έχεις δώσει για τα πάρτι? 300 χιλιάρικα έχω σκάσει μπαμ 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 για να έρχεσαι εσύ, κύριε Γιώργο, εσύ να έρχεσαι να κάνεις εδώ τα κομμενιλίκια σου και τα κόρπα σου. Και κάθε χρόνο στο line-up σκάω άλλα 100. Να φέρω τον DJ, να φέρω τον άλλο, να φέρω τα έργα. Αυτό κάνουμε γύρισμα εσύ. Φώτα, ήχο, ιστορίες από εδώ, από εκεί, σούξου μουξου μανταλάκια. Κάθε Κυριακή εδώ μέσα γίνεται μακελιό. Το πρώτο διάσημο DJ του νησιού πριν 7 χρόνια, τον Κίκο Ναβάρο, εγώ τον έφερα. Μας είχε 15.000 ο Κίκο Ναβάρο για να το ακούσει εδώ είναι άξιο. Αδερφέ, την Κυριακή, αν δεν έχεις έστω μία κράτηση κατά λάθος, να σκοντάψεις να κάνεις κράτηση μέσα δεν μπορεί να πεις. Τώρα τον Αύγουστο, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή, κάθε μέρα άλλο DJ. Το βράδυ θα είναι οι κοπελιοί DJ βαμμένες. Τώρα το μεσημέρι είναι με το μαγιό τους, με το σώρουχό τους, με το μαγιό τους, άντρες, αγόρια, καταλαβαίνεις το τι λέω. Για να γίνει το εργάκι πιο άνετα. Άρα να έρθω Σαντάνα για πάρτι, Καλά, άμα είναι στην άξο και δεν έρθει Σαντάνα, είναι σαν να μην έχεις πάει στην πορτάρα. Άρα δεν είναι στην άξο.